Πάμε για freestyle. Εδώ, Σάρις Ανάγκυρος. Είμαστε εδώ, φωνόμαστε ενάντια στους φιλάργυρους. Είναι αυτός, αγώνισε άσημους και γιάσιμους. Μυστήριος, σκοτεινός, φωτεινός, παντογνώστης. Πες μου τι νιώθεις, ήρθα απλώς να σου πω ότι πρέπει να σκεφτείς, πρέπει να τρέξεις με ταχύτητα του φωτός ή μάλλον με τη ταχύτητα της ζωής. Πρέπει απλώς να αφαιθείς. Είναι πολλές αντιλήψεις που σκάω στα raps. Είμαι αυτός ο φυγάς της πραγματικότητας. Ακούς το σκοτεινό, το μυστήριο, το είπα πριν. Σε χώνω για να πεις αμήν, σαν σε εκκλησία. Αυτό που κάνουμε είναι θρησκεία, γιατί το αγαπάμε και μπαίνει μέσα στη δικιά μας τη φαιά ουσία και βγαίνει από τα μικρόφωνα. Ξέρεις ότι αφήνουμε παιδιά άφωνα μόλις πιάνουμε αυτές τις συσκευές. Τα flow σου θέλουνε επισκευές, γι' αυτό πες μη μάλλον πήγαινε στο χτες. Είμαι ό,τι πας που σου λέει ότι πρέπει να εξελιχθείς και να πας σε περιοχές να δεις τι γίνεται τριγύρω σου. Λοιπόν, τσέκαρε τι παίζει γύρω σου. Είμαι εδώ με τον ισορροπιστή. Ακούς το ληστή της δικιάς σου της αρνητικής της σκέψης και σου δίνει μια θετική κατάσταση. Ενέργεια τα χώνω και τα δίνω. Μάλλον χαιρετισμού στην οικογένεια. Δεν σταματώ, το βγάζω εδώ πέρα καμιά φορά παραπατώ. Αλλά ξέρεις ότι ποτέ δεν ονειροβατώ. Καθώς έχω τα μάτια ανοιχτά. Δεν θέλω να έχεις τα μυαλά σου κλειστά. Σκάμε, χτυπάνε τα κινητά και στέλνουμε μηνύματα στο Facebook. Είμαι σαν το Hook, θέλω να είμαι ο πειρατής. Είμαι αυτός, ό,τι πας, πες μου τι